Να σε καλωσορίζουμε στο συνεταιρισμό μας, σου ευχόμαστε καλή επιτυχία. Είσαι και από τα χωριά μας και κυρίως από το δικό μου το χωριό, από τον Άγιο Σπυρίδωνα. Είσαι ένας άνθρωπος δικός μας, είσαι νομικός στο επάγγελμα, καθώς και κτηνοτρόφος. Όπως και ο συνεταιρισμός, αριθμεί πάνω από 120 κτηνοτρόφους στο επάγγελμα. Θέλουμε να σου ευχηθούμε από την καρδιά μας καλή επιτυχία. Θέλουμε να είστε δίπλα μας, γιατί για να προχωρήσουμε και εμείς και εσείς πρέπει να προχωρήσουμε μαζί την επόμενη μέρα. Μαζί να χτίσουμε τα επόμενα βήματα προς όφελος όλου του συνεταιρισμού αλλά και όλων των κατοίκων της περιοχής. Αυτό είναι το ζητούμενο, γι' αυτό τον λόγο ασχολούμαστε, για να είμαστε χρήσιμοι και γόνιμοι. Σας ευχαριστώ λοιπόν που με δεχτήκατε σήμερα εδώ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και να σας ευχαριστούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, Πρόεδρε.